πολλά λεφτά φέρνουν ευτυχία. Είμαι ευχαριστημένη με την εξωτερική μου εμφάνιση. Δεν έχω κανένα παράπονο. Sorry guys, δεν νομίζω ότι θέλω να παντρευτώ. Μαγειρεύω πάρα πολύ ωραία. Και εκνευρίζομαι απίστευτα και φεύγω. Ήσουν έξαλλη εχθές. Πού είναι το πρόβλημά σου? Αυτό είναι σικέ, είναι φτιαχτό δηλαδή. Αν με ήξερες τόσο τα καλύτερα, θα ήξερες αν είμαι fake ή όχι. Έτσι και θέλω να ακούσω, θα γίνει χαμός. 6 επώνυμες Ελληνίδες μας αποκαλύπτουν τα πάντα. Ζήσε την κάθε σου μέρα σαν να μην υπάρχει αύριο. Ετοιμαστείτε να τις γνωρίσετε. Η ανεξαρτησία μου είναι η δύναμή μου. Θέλω να ζω την κάθε στιγμή. Οι προκλήσεις με συναρπάζουν. Είμαι γεννημένη ελεύθερη. Σχεδιάζω τη ζωή μου με χαμόγελο. Ζω μια μαγική ζωή. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I pedicure on our toes, trying on all our clothes. Είμαι η Ορθούλα Παπαδάκου. Είμαι 40 χρονών. Το λέω κιόλας. Δεν κολλάω καθόλου. Έχω γεννηθεί στο Τορόντο του Καναδά. Σήκω, Ορθούλα, σήκω. Και ήρθα στην Ελλάδα σε ηλικία 18 χρονών. Ο Παναθηναϊκός με έφερε για το μπάσκετ. Στην ίδια στιγμή σπούδασα και τελείωσα το degree με πτυχίο στο marketing. Έλα, Μάκα. Τι κάνεις, καλημέρα. Από μικρό παιδί έλεγα θέλω να είμαι αθλήτρια και μόνο αθλήτρια, τίποτα άλλο. Κάποια στιγμή λέω μπορεί κάτι να συμβεί και πρέπει να έχω ένα πτυχίο. Και έβαλα στο μυαλό μου να σπουδάσω. Και ύστερα μπήκα στο επαγγελματικό χώρο που εκεί με βοηθάει πάρα πολύ το πτυχίο μου και έχω τις δικές μου δουλειές. Ναι, θα πάω από το γραφείο τώρα, σε λίγο. Τώρα, αν το πάω πιο κάτω, πιστεύω να είμαι complete σε όλα στη ζωή μου. Θα ήταν παντρεμένη με παιδιά. Αυτή τη στιγμή ασχολούμαι με 2 δικές μου εταιρείες. Η πρώτη εταιρεία είναι λεύκανση για δόντια και η δεύτερη εταιρεία είναι καλλιτικά προσώπου και μακιάζ που φέρνω από τη Νέα Υόρκη. Και επίσης έχω συμβόλαιο με μια αθλητική εταιρεία. Τα λεφτά σίγουρα παίζουν ρόλο στη ζωή μας, να την κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Τα χρήματα νομίζουν ότι τα πολλά λεφτά φέρνουν ευτυχία. Εγώ θεωρώ ότι τα πολλά λεφτά φέρνουν δυστυχία. Είχα φτάσει 2 φορές κοντά στο γάμο, 2 φορές αραβωνιασμένη. Η πρώτη φορά ήταν σε ηλικία 20, η δεύτερη φορά σε ηλικία 30, αλλά όπως την Τζούλια Ρόμπερτς έφυγα τρέχοντας. Τώρα είμαι στη ηλικία 40 και θεωρώ φέτος θα είναι η χρονιά μου. Θα έχουμε εκπλήξεις φέτος, παιδιά. Πλαστική χειρουργική. Παιδιά, είμαι υπέρ. Για ποιο λόγο να μην είμαι. Όπως και μπότοξ έχω κάνει, δεν το φοβάμαι αυτό καθόλου. Αυτό μου άρεσε. Εγώ είμαι η Φώτη Μαστροκώστα, είμαι παντρεμένη, έχω μια κόρη 3 ετών. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι στο μετρό. Είμαι σε ένα τμήμα το οποίο δεν έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μένα και πάνω στο κομμάτι που θα ήθελα να εξελιχθώ. Βέβαια, αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να σκεφτώ κάποια άλλα πράγματα που ήθελα πάντα να κάνω. Να ασχοληθώ με το κομμάτι της μόδας, τι χρώμα θα μπει το κορδόνι ακριβώς. Ξέρω, θέλω απλά να στα σημειώσω για να στα δώσω αύριο να φύγουν για να βγουν τα δείγματα. Είναι το επόμενο κομμάτι που θα ασχοληθώ. Γενικά είμαι ένας άνθρωπος που χαμογελάω συνέχεια. Θεωρώ ότι το χαμόγελο είναι πηγή ζωής, πηγή ενέργειας, μου δίνει ενέργεια. Δεν μ' αρέσει να εργάζομαι μόνο και μόνο για τα χρήματα, δεν είναι αυτός ο σκοπός μου. Τα θέλω όλα. Και το σπλερίκι και το βραδιόλι. Μαγειρεύω αρκετά συχνά. Κόφι, μπράβο. Όχι κάθε μέρα, αλλά τις περισσότερες μέρες την εβδομάδα, γιατί έχω οικογένεια, έχω παιδάκι, σύζυγο που πρέπει να πάνε. Όλα την ψήσω, κοιτάζω λέπια πάνω. Το μότο μου είναι ένα.
Ζήσε την κάθε σου μέρα σαν να μην υπάρχει αύριο. Χαμός γίνεται εδώ, Χριστέ μου. Εντάξει, δεν πειράζει. Είμαι η Ιωάννα Σουλιώτη. Δεν θα σας πω πόσο χρονών είμαι. Φαίνεται άλλωστε. Είμαι χωρισμένη ή χωρίζω τέλος πάντων. Έχω 2 παιδιά, είναι 7 χρονών, δίδυμα. Βρε, πώς τα έβγαλες? Και θεωρώ τον εαυτό μου μια ευτυχισμένη και περήφανη μαμά. Για αυτή τη στήλη, Είμαι σύμβουλος μόδας σε μηνιαίο περιοδικό, μόδα. Το εξώφυλλο πάντως βέβαια θα είναι αποκλειστικά δική σου υπόθεση. Θα το αφήσω εντελώς επάνω σου. Alright. Γιατί είμαι βέβαια ότι θα το καταφέρω. Τα χρήματα είναι πολύ σημαντικός παράγοντας στη ζωή μου. Θέλω αυτά που τα απαραίτητα για να αισθάνομαι ασφαλής για μένα και τα παιδιά μου. Πάτελη δεν είμαι καθόλου, αλλά πραγματικά καθόλου. Θα βγω να ψωνίσω με μεγάλη χαρά. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα ρούχα, εννοείται, γιατί είμαι στον χώρο της μόδας και πάντοτε μου άρεσαν. Τρελαίνομαι για τα παπούτσια, πεθαίνω για τα εσώρουχα και τα κοσμήματα εννοείται. Αλλά αυτά θέλουν να τα παίρνουν οι άλλοι. Πιο ακριβά. Μαγειρεύω πάρα πολύ ωραία. Δεν βάζω καλό πλυντήριο. Δεν ξέρω γιατί από την πρώτη στιγμή που πήγα να βάλω πλυντήριο δεν τα κατάφερα καλά. Μ' αρέσει πάρα πολύ να φλερτάρω, μ' αρέσει πάρα πολύ να με φλερτάρουν. Προς το παρόν δεν έχω ενδιαφέρον για κάποιον φίλο ή κάποιον σύντροφο. Αλλά βέβαια δεν μπορεί να αποκλείσεις κιόλας κάτι, γιατί αυτά τα πράγματα ούτε τα κανονίζεις, ούτε θα κανονίζουν. Εγώ είμαι ελεύθερη, καταλάβατε. Τι να πω. Είμαι η Χριστίνα η Παπά, είμαι ηθοποιός, είμαι μητέρα, έχω ένα γιο 25 χρονών, τον Δημήτρη, που λατρεύω και είναι ολόκληρη η ζωή μου, όλη μου η ζωή μου, η αναπνοή μου, τα πάντα μου, το είναι μου. Πάντα αγωνιώ και το μυαλό μου απασχολεί στο παιδί μου. Τώρα ανοίγουμε ένα εστιατόριο με το γιο μου στη Λιχάδα, σούσι, θα λέγεται Άμα. Έχω κάνει πολλασίες, πολλές ταινίες, θέατρο στη ζωή μου και κάτι άλλα πράγματα τελείως εξωκαλλιτεχνικά. Χαλάω πολλά χρήματα, πάρα πολλά χρήματα. Δημητρή, μου κάνω μανικιούρ και δεν μπορώ να μιλάω. Και αν δεν χαλούσα τόσα χρήματα, ίσως να είχα πολλά περισσότερα. Νομίζω ότι οι άντρες είναι άπιστοι. Εγώ είμαι εκτιτική, είμαι ζηλιάρα, δεν ανέχομαι όλα αυτά τα πράγματα. Είμαι και κληθυμικός άνθρωπος. Μπορεί τη μία μέρα να τα βλέπω όλα σούπερ και δεν ξέρω εγώ σούπερ wow και να λέω θα και την άλλη ξαφνικά να στραβώσω. Και εκνευρίζομαι απίστευτα και με περιμένουν και τόσοι άνθρωποι. Πες μου και αν δεν το κάνω, φεύγω. Μέχρι στιγμής δεν φοβόμουν την ηλικία και τα χρόνια που περνάνε. Τώρα τελευταία, να είμαι ειλικρινής, έχω αρχίσει και έχω ανησυχίες. Καλέ, τι ωραίο είναι αυτό. Ναι. Α, ταραπώνεσαι. Αρχίζει και με απασχολεί. Όχι ιδιαίτερα, γιατί νομίζω ότι είμαι η μόνη γυναίκα που γιορτάζει τα γενέθλιά της κάθε χρόνο. Γεια σας, είμαι η Τζο Τόγκου, Σατρατζέμι. Πρέπει τα λουλούδια να είναι μικρότερα. Είμαι σχεδιάστρια μόδας. Θεωρώ ότι είναι ίσως από τις μοναδικές δουλειές που θα μπορούσα να κάνω από τότε που γεννήθηκα. Λοιπόν, όμως, για παραγωγή σκάφη με ντεκολτέ. Ναι. Έχω κάνει 2 γάμους. Τον πρώτο όταν ήμουν πολύ μικρή και πολύ τρελή. Χώρισα πολύ σύντομα και ο δεύτερος μου γάμος κράτησε 13 χρόνια. Έχω ένα υπέροχο γιο, το Μάριο, που είναι 9 χρονών. Γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα στην Αθήνα, είμαστε μια πάρα πολύ μεγάλη οικογένεια. Έχω άλλα 4 αδέρφια, έχω μία δίδυμη αδερφή, αλλά και οι άλλες 2 οι αδερφές μου είναι και αυτές δίδυμες μεταξύ τους. Και βέβαια κάνω δουλειές στο σπίτι, κάνω πάρα πολλές δουλειές στο σπίτι και είμαι και περίεργη housewife. Μ' αρέσουν τα καθαρά σπίτια, έχω πιάσει και σφουγγαρίστρα. Μαγειρεύω κάθε μέρα, μ' αρέσει πάρα πολύ η μαγειρική και είναι και χόμπι για μένα η μαγειρική. Αυτό
Αυτό που ονειρεύομαι για τη ζωή μου είναι πρώτα απ' όλα να μην λείψει τίποτα από το γιο μου, να πετύχω για άλλη μια φορά στη δουλειά μου, γιατί είναι ένα καινούριο ξεκίνημα για μένα μετά το διαζύγιο μου με τον πρώην άντρα μου, και ίσως να έχω και έναν σύντροφο κάποια στιγμή, όχι με την έννοια όμως του γάμου. Δεν νομίζω ότι θέλω να ξαναπαντρευτώ. Πιστεύω τελικά εγώ δεν τα πάω καλά με τους γάμους. Sorry guys. Είμαι η Ανίτα Ναθαναήλ. Είμαι 42 χρονών. Μεγάλωσα εδώ στην Αθήνα. Έχω 2 κόρες, τη Σύνθια και την Τερέζα, 6 και 8 ετών αντίστοιχα. Είναι πιο ωραίο με αυτό το καφέλο. Είμαι πολύ ευτυχισμένη. Ζω μια μαγική ζωή. Έχω έναν υπέροχο σύζυγο, τον Chris. Είναι εξαιρετικός πατέρας. Συμμετέχει όσο μπορεί και όσο του επιτρέπει ο ελεύθερος χρόνος του. Αλλά μου δίνει τα παραθυράκια αυτά της ελευθερίας να μπορώ να ξεδίνω και γενικότερα να ακολουθήσω ένα lifestyle που με εκφράζει χωρίς να έχω τις τύψεις της μαμάς, που είναι πολύ φυσιολογικό όλες μας να έχουμε όταν κάνουμε κάτι για μας που δεν εμπεριέχει το κομμάτι των παιδιών. Έχουμε το PCExpress.gr. Without Anita, really, I wouldn't be able to start PC Express because she allows me the time. She's not complaining that I work so much. She's helping with every little thing. She's coming by the office, 2, 3, 4 times a week. Έχω σπουδάσει σχέδιο κοσμήματος στο Λονδίνο και έχω κάνει πρακτική στην Ιταλία, στη Φλωρεντία. Βέβαια, στη τελική ανάλυση, αυτά τα οποία κάνω σήμερα δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα οποία σπούδασα. Μετά θα δούμε, θα γυρίσουν, τι θα προχωρήσει, θα δούμε και αυτό πλάι. Έχω πάθος με τη διακόσμηση, με τη δημιουργία νέων χώρων και ένας από αυτούς τους χώρους είναι αυτός εδώ που βρίσκομαι σήμερα, το σπίτι μου. Είμαι ευχαριστημένη με την εξωτερική μου εμφάνιση. Δεν έχω κανένα παράπονο. Λέω την ηλικία μου εδώ και πολλά χρόνια και πραγματικά νιώθω πάρα πολύ άνετα γι' αυτό. Είναι ένα στοιχείο συνυφασμένο με το χαρακτήρα μου. Γιατί νιώθω ότι γερνάω και ότι μεγαλώνω καλά. Τώρα θα σηκώσεις ψηλά το χέρι σου. Τώρα. Ένα βασικό μότο της ζωής μου είναι μακάρι οι νέοι να ξέραν και οι γέροι να μπορούσαν. Εγώ πιστεύω ότι είμαι κάπου εκεί στη μέση εγκλωβισμένη. Και ξέρω και μπορώ. I got the sun in my pocket and the moon in my hands. I throw it up amongst the stars and watch it move in a dance. Hey, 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 hey. Διακοπές στην Ελλάδα. Είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω διακοπές στην Ελλάδα, διότι συνέχεια έφευγα για έξω, να δω την αδερφή μου, να πάω Καραβική. Και φέτος αποφάσισα να κάνω διακοπές με την κολλητή μου. Τι πω. Αποφάσισα να πάω στο αγαπημένο μου νησάκι, που είναι η Μύκονο. Είναι μια καλή ευκαιρία να συνδυάζουμε και μαμά και κόρη τις διακοπές μαζί. Στην πορεία μαθαίνω που τα κατέβει η Χριστίνα, η Ιωάννα, η Ανίτα και η Τζο. Χάρηκα πάρα πολύ. Βασικά τους ξέρω από όνομα πιο πολύ. Την Τζο ούτε καν την έχω γνωρίσει ποτέ και ήθελα πάρα πολύ να την γνωρίσω. Μόνο μπίδες έπιδε. Μου φαίνεται ότι είχαμε σκεφτεί έτσι κι αλλιώς με τη Χριστίνα ότι θα πηγαίναμε στη Μύκονο. Όταν έμαθα ότι θα είναι και τα υπόλοιπα κορίτσια στη Μύκονο, είπα τι ωραία, να μια ευκαιρία να γνωριστούμε. Όταν πατάω το πόδι μου σε αυτό το νησί, αισθάνομαι ότι έχει φύγει ένα βάρος από πάνω μου, από τις υποχρεώσεις μου, από τα πάντα. Πάντα διασκεδάζω σε αυτό το νησί, είτε θα βγω το βράδυ, είτε θα μείνω με φίλους μέχρι αργά στην παραλία. Καλά, είναι τέλεια. Πολύ αλλά, ωραία είναι. Στη Μύκονο πηγαίνω κάθε χρόνο γιατί έχουμε το σπίτι μας εκεί. Είναι αγαπημένο νησί, το αγαπώ πάρα πολύ. Ξαφνικά έμαθα ότι ήρθαν και τα κορίτσια. Ήρθε η Ορθούλα, η Ανίτα επίσης και εκείνη έχει σπίτι και πηγαίνει νομίζω σχεδόν όλο το καλοκαίρι. Απόλαυση σκέτη, δροσιά, θαλασσινό νεράκι, όνειρο. Κι άλλο στο νησί των ανέμων, για μένα, ο παράδεισός μου. Άνεμος, ξεάνεμος, ό,τι και να είναι ό,τι καλύτερο. Χαλαρώνουν και τα παιδιά και μπαίνουμε σε έναν άλλο ρυθμό. Και μετά θα πάμε στο Σάντα Μαρίνα. Yay! Όπα!
Στη Μύκονο ήμασταν με τα παιδιά μας και είδα και την Ανίτα εκεί με τα δικά της τα παιδιά που είναι κοντά ηλικιακά με το γιο μου και την κόρη μου. Οι υπόλοιπες, πού είναι όμως? Φιλομήλα, μας είπες Κασίλα μου μεγάλη. Ήταν από τις λίγες φορές που είχαμε έρθει έτσι με την Ανίτα και τα παιδιά τόσο κοντά. Τα δικά μου τα σκάσανε. Τα δικά τα σκάσανε. Αρχίσαν να τρέχουν. Να παραβούν η μία την άλλη και εξαφανιστήκανε. Και παρατρέξανε. Έχει κάτι πάνω. Ήταν η πρώτη φορά που πήγα μόνη μου με τα παιδιά στη Μύκονο. Δεν περίμενα ποτέ ότι η Μύκονος είναι τόσο χαλαρό νησί. Είναι ο πιο δυνατός και θαραλέος που έχω δει ποτέ όταν βγάζουν ένα κοινό. Είσαι τέλειος. Συναντηθήκαμε όλες μαζί στο Καλό Λιβάδι για μπάνιο. Θα περάσαμε πάρα πολύ ωραία εκεί με τα κορίτσια, είχαμε πλάκα. Γελάσαμε, παίξαμε λίγες ρακέτες. Γιατί δεν είσαι κοντίστηκα λίγο? Η Ορτούλα έχει απίστευτο χιούμορ. Μ' αρέσει που είναι straight άνθρωπος και αυτό είναι κάτι που το εκτιμώ πολύ στους ανθρώπους. Στις μύτες το να σε πω έτσι. Μου άρεσε πάρα πολύ που βρεθήκαμε όλες μαζί γιατί υπήρχε το πνεύμα των διακοπών, η θάλασσα, ο αέρας, η διασκέδαση. Γιατί? Καλά σε παρολογεί. Ποιος δεν έρχεται? Κάτσε ρε παιδί μου, συγγνώμη, αφού όταν κανονίζουμε να κάνουμε κάτι όλες μαζί, τι πράγματα είναι αυτά? Νομίζω η Χριστίνα λίγο πειράχτηκε. Όπως είμαστε στο Καλό Λιβάδι, είμαστε και οι 6 εκεί πέρα, συγγνώμη, οι 5, διότι η Ανίτα ως Ανίτα έχει ένα θέμα με το χρόνο και πάντα αργεί, classic Ανίτα ας πούμε. Ήμασταν στην παραλία, είπε Χριστίνα και Τζο πάμε να φάμε. Και είπαμε, οκ, θα πάμε, πηγαίνετε εσείς πάνω και θα έρθουμε σε λίγο. Κάποια στιγμή λέει Φόφη πάμε, εγώ ήμουν αραχτή, ήμουν μια χαρά, δεν ήθελα να φύγω, να σου πω την αλήθεια. Και εμφανίζεται η Ανίτα. Ω, καλώς την Πού ήσουν, Βέβαια, εγώ και η Τζο δεν προλάβαμε δυστυχώς την Ανίτα, γιατί είχαμε καθίσει ήδη αρκετές ώρες. Είχαμε φτάσει πρώτα στην παραλία και πεινούσαμε πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Και να πεινάω εγώ, αλλήμονο. Δεν με σταματάει κανείς και τίποτα. Άστα, φιλενάδα, άστα, μύρωσα. Πού είσαι? Τι κάνετε? Τι χάλι μαύρο. Έφτασα τελευταία και καταϊδρωμένη, καθότι είχα και υποχρεώσεις με τα παιδιά, αλλά ήταν μοναδικά. Ναι. Γιατί? Καλά σε παρολογεί. Ποιος δεν έρχεται? Κάτσε ρε παιδί μου, συγγνώμη, αφού όταν κανονίζουμε να κάνουμε κάτι όλες μαζί, τι πράγματα είναι αυτά? Εγώ με την Τζο είχαμε συνεννοηθεί λοιπόν να πιάσουμε τραπέζι για να φάμε όλες μαζί, γιατί όλες μαζί με το κανονίσαμε. Πήγαμε και περιμέναμε, πήγαμε δυο μας. Τουλάχιστον εγώ είχα καταλάβει ότι θα πάμε όλες μαζί. Μα δεν το κανονίσαμε όλες μαζί. Δηλαδή τι θα αρχίσουμε να τσαντίζει τη μία με την άλλη? Και εμένα ένα κινητό. Είναι αυτό τα καρακίζουμε. Εγώ τσαντίζομαι που αυτές κάνουν άλλα πράγματα. Εγώ προσωπικά δεν κατάλαβα που το είχαμε δέσει το θέμα. Πάμε για φαγητό, de facto σίγουρα. Έλα, γεια. Ποιος ήταν τώρα? Η Ορτούλα. Και φύγαμε κατευθείαν στο ξενοδοχείο. Νομίζω η Χριστίνα λίγο πειράχτηκε. Εν πάση περιπτώσει, εγώ πέρασα τέλεια. Σκασίλα μου τώρα ήρθαν, δεν ήρθαν, ότι κάνει κάθε μία δικό της το πρόβλημα. Εμένα με ενδιαφέρει να περνάω καλά εγώ. Και ιδίως στο νησί αυτό που το λατρεύω. Αλλά ελπίζω το βράδυ να έρθουνε. Γιατί το έχουμε ξανακανονίσει. Φτού. And yet we've lost less than what we have won. The music came to an end too fast. 15 τον έκανες? 16. Να, είδες. Αλήθεια 16 τον έκανες. Αυτό είναι ξυπνάδα, να ρωτάς πάντα πότε τον έκανες, οπότε υπολογίζεις κατευθείαν ηλικία. Για μένα το μικρή θα ήταν 18, ας πούμε, 19. Πάντως το 16 πάρα πολύ αυτό τώρα. Ναι, γέννησε 16, μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Πάντα λέω ο Θεός, ξέρει τι κάνει. Μου τον έδωσε στα 16 μου, γιατί τώρα έχω ολόκληρο γιο, ολόκληρο άντρακλα και καμαρώνω και είμαι υπερήφανη και γιατί δεν έχω κάνει άλλο παιδί. Οπότε σημαίνει ότι έπρεπε να γίνει.
Και δεν το αλλάζω με τίποτα αυτό το πράγμα. Η μαμά μου, μας βολεύει. 4 χρόνια ήταν γιαγιά. Απίστευτο. Εγώ τον έκανα στα 12 και είναι 8. 6 γυναίκες μαζί τώρα. Εδώ δεν μπορείς να βρεις, θα βρουν 2 μεταξύ τους. Ήμασταν 6. Εντάξει, καλά τα πήγαμε, δεν μπορώ να πω. Για πρώτη φορά μια χαρά. Τι είναι καλύτερο? Αυτό που λες για το που λέτε ελεύθερες, για τον Κλάντιο που λέει τώρα πρώην άντρας, έλεγε πάντα και ποτέ δεν με πίεσε γι' αυτό και κράτησε και τόσο πολύ. Γιατί όντως είναι. Έλεγε εσύ είσαι γεννημένη να είσαι ελεύθερη. Ήμουνα ρε παιδί μου μια ζωή και με τους φίλους μου, με τα αυτά μου, μια ζωή να κάνω αυτό που θέλω. Σε όρια βέβαια, εντάξει, οκ. Μετά. Δεν έχω δει άντρα να κάνει έτσι για γυναίκα. Εντάξει, η Χριστίνα γενικά τους τρελαίνει. Αυτό είναι. Όχι, το έχεις. Το έχεις, άστα τα ψόφια. Αυτός ο άντρας όμως πραγματικά πάλεψε για σένα. Πάλεψε με νύχια και με δόντια. Μαρένα, τι ήθελες να πεις? Μια χαρά περάσαμε εκείνη τη βραδιά με όλα τα κορίτσια. Μάλιστα ήταν και πιο cool από ό,τι περίμενα. 6 γυναίκες να πούνε τα δικά τους. Δεν υπήρχε κάποια διαφωνία στο τραπέζι. Έτσι κι αλλιώς πιστεύω ότι αν δεν υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις σε ένα τραπέζι, δεν γίνεται και ποτέ συζήτηση. Έλα, δεν κάνει ψάρι παιδί μου λέμε. Βλέπω δεν τρώει, ταΐζει. Πρέπει να πούμε ταΐζει. Ταΐζω όλες. Τώρα σαν κοριτσάκια κι εμείς, μετά το φαγητό, στη Μύκονο ήμασταν, αποφασίσαμε να πάμε στο καθιερωμένο πάρτι στην Ψαρού. Όπως και έγινε. Πήγαμε, αλλάξαμε, βάλαμε όλες κάτι πιο ελαφρύ. Εγώ το έκανα και λίγο πιο ελαφρύ στην πορεία. Νομίζω και η Φόφη το έκανε λίγο πιο ελαφρύ στην πορεία, εκεί στο πάρτι. Πήγαμε στο φοβερό πάρτι του Νάμος, που εντάξει, πιστεύω ότι μέχρι 20-25 σε παίρνει να πας. Εμείς, σε πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είχαμε υπερβεί λίγο το όριο ηλικίας, αλλά παρόλα αυτά τολμήσαμε και περάσαμε αξέχαστα. Τι 20-25, 18 ένιωσα. Χορέψαμε, ξεβιδωθήκαμε. Γινότανε τσ***άνας. Ήτανε μια τρέλα ήτανε. Να ξαναπάω εκεί, ούτε ένα στο εκατομμύριο. Και όλες τρελαθήκαμε. Νομίζω χορεύαμε όλες. Σαν κοριτσάκια. Μπορώ να πω ότι είναι ένας φιάλτης για μένα. Η όλη φάση που γίνεται εκεί είναι για πολύ μικρότερες ηλικίες. Ήταν όλες τους πολύ ευδιάθετες, χορεύανε και πιστεύω ότι ξεφαντώσαμε. Βγήκε αυτό που λέμε στη Μύκονο, το party animal από μέσα μας. Ήταν ο καλύτερος επίλογος των διακοπών. Ένας που να σου ρίξω ένα θελισματάκι ακόμα. Πρώτη μέρα στο σχολείο. Δεύτερη χρονιά στο δημοτικό. Δευτέρα δημοτικού. Δεν με χτενίζεις, αλλά... Πάλι γιατί τι έκανα? Πού είναι η δική σου η μητέρα, Ευελίνη, πού είναι? 2 φορές τη ξέχασες. Η πρώτη μέρα στο σχολείο ήταν πάντοτε και για μένα μια δύσκολη μέρα και συνεχίζει να είναι. Αυτό το πρωινό ξύπνημα, αυτό είναι... Καταρχήν αυτό είναι το δύσκολο. Το επόμενο πιο δύσκολο είναι ότι αποχωρίζομαι λίγο τα παιδιά μετά από 3 μήνες που είμαστε συνέχεια μαζί. Και είναι επιτέλους ότι ξαναμπαίνουμε σε μια σειρά. Είναι λίγο τα κεφάλια μέσα, είναι λίγο κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Στις 8 η ώρα πέσαμε για ύπνο χτες. Με χαρά και ευτυχία, ενώ άλλες μέρες στις 11 και αν. Έλα αγάπη μου, κάνε λίγο στην άκρη. Άντε, μπράβο. Βλέπεις, δεν πρέπει να τα κοιτάνε Τα αλάρμα αναμένα. Ξέρεις γιατί? Επειδή αν τα ξαναμένα χαλάζει μπαταρία. Και τότε μπορεί να είχαμε μείνει εκεί χωρίς μπαταρία. Μ' αρέσει να αλλαγεί στη ζωή μου. Μ' αρέσει που τα παιδιά μου πηγαίνουν σχολείο και μετά ανεξαρτητοποιούνται, αυτονομούνται. Αντιλαμβάνονται πώς είναι η ζωή. Αφού άφησα τα παιδιά στο σχολείο, είχα ραντεβού με τις Αττικές εκδόσεις. Δουλεύω πάρα πολλά χρόνια ως σύμβουλος μόδας στο μπαζάρ. Βέβαια στο μπαζάρ είναι το παιδί μου, γιατί ξεκίνησα από τη σύλληψη
προτού να βγει το περιοδικό αυτό στην Ελλάδα, μέχρι που πουλήθηκε σε άλλη εκδοτική εταιρεία. Δεν έχεις ξανάρθει σε αυτήν την αίθουσα, νομίζω. Και έτσι όταν με κάλεσε η Στέλλα Ράπτη, διευθύντρια των γυναικείων περιοδικών στις Αττικές Εκδόσεις, στο γραφείο της, για να μιλήσουμε για μια άλλη δουλειά, εξεπλάγει. Σκεφτόμουν ότι θα είσαι ιδανική για υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων στο περιοδικό. Ωραία. Το Celebrity είναι ακριβώς αυτό που λέει ο τίτλος του. Είναι ένα περιοδικό που έχει να κάνει με τη ζωή των stars, το ξέρεις άλλωστε, σίγουρα το έχεις ξεφυλίσει. Θα ήθελα ιδανικά να είσαι βασικός τέλεχος της ομάδας που δημιουργεί την εικόνα του περιοδικού. Ναι, πολύ. Το εξώφυλλο πάντως βέβαια θα είναι αποκλειστικά δική σου υπόθεση. Θα το αφήσω εντελώς επάνω σου. Alright. Γιατί βέβαια θα το κάνεις. Καταρχήν με εξέπληξε το γεγονός ότι οι Αττικές Εκδόσεις μου προτείναν να κάνω δημόσια σχέση στο Celebrity. Χαίρομαι πάρα πολύ που με σκεφτήκατε για αυτή τη δουλειά. Νομίζω ότι θα είσαι ιδανική. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα και μου αρέσει και αυτή η θέση πάρα πολύ, γιατί έχει να κάνει με πάρα πολύ κόσμο, έρχεσαι σε επαφή με πολύ κόσμο, ιδίως με τις φωτογραφίες που είναι και η λατρεία μου. Θα επικοινωνώ εγώ με τους, όπου χρειάζεται, με τους φωτογραφιζόμενους. Οι οποίοι βέβαια θα έχουν, εντάξει, όσο γίνεται μια άποψη σχετικά με το... Σίγουρα. Ναι, το πώς θέλουν να βγουν κτλ. Αλλά θα προσπαθούμε εμείς πάντα... Μπορείτε να ξεκινήσετε όποτε εσύ μπορείς να ξεκινήσεις. Πότε μπορείς να ξεκινήσεις? Από χθες. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Πάει το τηλέφωνο, γεια σου Ορθούλα, γεια σας. Και ήταν η παροργή από τη Ρόδα Τσάντα και Κοπάνα. Τέρμα έχουμε εδώ το Steve. Και μου έχουν προτείνει το ρόλο για την Άστρια, να παίξω στην ταινία. Νιώθω πάρα πολύ χαρούμενη, θα είναι μια καινούργια εμπειρία. Έχω λίγο άγχος, διότι δεν ξέρω ακριβώς πόσο θα πω. Πάμε! Και βασικά είναι η τιμή μου που θα παίξω έστω 2 δευτερόλεπτα, 3 δευτερόλεπτα, δεν ξέρω πόσο, σε μια ταινία μαζί με τον Κώστα Βουτσά. Πώς είναι η συνεργασία εδώ πέρα με την Ορθούλα? Είναι καλή μαθήτρια? Τώρα ό,τι ας πω θα εκτεθώ, γι' αυτό καλύτερα να πείτε από και κοιτά και η γυναίκα. Γιατί? Πείτε κάτι. Το πες πώς είναι με την Ορθούλα, δεν έχει μια αντιμετρικόμενα δίπλα σου, πώς θα είναι. Τα λόγια της τα ξέρει, είναι αδιάβαστα. Εμείς τα κάνουμε. Εσείς τα κάνετε. Θα γελάσουμε πολύ στην ταινία? Εγώ είμαι σίγουρη. Σίγουρα, ναι. Αν δεν γελάς θα περιμένουμε έξω πριν φέρει να σε καργαλάμε, έτσι. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Και εννοείται, κάποιο θα πετάξει το τζέλο προσωπικά. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, χαίστηκα να σου πω την αλήθεια. Να πω αν έχω γκόμενο, δεν έχω γκόμενο, είμαι σε σχέση, έχω τσακωθεί, δεν έχω τσακωθεί. Είμαι straight, θα πω αυτό που με εκφράζει και πάντα θα λέω αυτό που είναι στο μυαλό μου. Έτσι είμαι, όσοι κουστάρουν. Sorry, κιόλας. Είσαι ελεύθερο πουλί. Είμαι. Είμαι. Τέτοια κουκλάρα εδώ, κοιτάξτε εδώ κουκλάρα. Στη φάση που είμαι τώρα, παρόλο που έχω τη τρέλα που έχα, είμαι όριμη αρκετά, μπορώ να πω, και έτοιμη να κάνω μια οικογένεια. Το θέμα είναι να τον βρω. Γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο πλέον τώρα, διότι δεν βρίσκεις σωστούς άντρες. Σωστούς άντρες δεν βρίσκεις, αλλά δεν τους βρίσκεις. Αν το βρω, κάνω την οικογένειά μου και θέλω να κάνω και πολλά παιδιά. Αλλά πούντος, δεν ξέρω. Έχεις κάτι για μένα? Θα το συζητήσουμε μετά, θα πάρω το μυαλό μου. Τι να, εγώ θα καθίσω να βρω σε σένα εδώ πέρα όλος ο αντρικός πληθυσμός παραλύει. Στην Ορθούλα περπατάει η Ορθούλα και σπάνε πλακάκια κάτω. Αν κάνεις κάτι κουμπάρα. Η Σίδνη και η Τερέζα είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μας. Μια πολύ αγαπησιάρικη και τρυφερή σχέση μαζί τους. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρίσκει κανείς χρόνο να περνάει με τα παιδιά του. Και εγώ πάντα φροντίζω να τον διαθέτω αυτό το χρόνο και να κάνω πολλά πράγματα μαζί τους. Με λένε Ρόμπινσον Κρούσο. Ροβινσόνα.
Τώρα τελευταία έχω συνειδητοποιήσει ότι τα ελληνικά των παιδιών μου πάνε από το κακό στο χειρότερο. Της Αγγλίας. Αγγλίας. Γάμα και γάμα, κάνει γκου. Είναι βέβαια δύσκολο, διότι είμαστε δίγλωσσοι στο σπίτι, λόγω του μπαμπά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα δικά μου τα παιδιά έχουν γεννηθεί και ζουν στην Ελλάδα. Πρέπει να μιλάνε τα ελληνικά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και το βασικότερο, εγώ είμαι Ελληνίδα. I was about to ask you if you want an espresso, but I'm not sure what coffee I used here. Could it have been filter coffee? Huh? No. Sugar? Lots of it, please. Okay. Kids are not speaking any Greek lately. They come back from school, and it's getting worse and worse every time. Well, we had talked about it before. I mean, it's been a problem for not just now, for a long time. Before we talked about taking him out of the English school and putting him into a Greek school. I think that's what should happen because it's not going anywhere. Every day, the second they finish school, I pick them up. I speak Greek with them in the car. I speak Greek to them here. I study their homework, and yet they only think in English. The question is, do we pull them out now? I mean, just because we're fed up with them not speaking Greek, or do we keep them? I'm not fed up. I'm desperate. I'm desperate. If I could get you to speak any Greek. Αν μιλούσες εσύ έστω και λίγο ελληνικά, το ξέρω ότι φταίω εγώ. Γιατί από την πρώτη μέρα που γνωριστήκαμε, ενώ ξέρω ότι καταλαβαίνεις ελληνικά, συνέχισε να σου μιλάω αγγλικά. Αλλά αν εσύ μπορούσες να τους μιλάς έστω και λίγο ελληνικά, να έχουν σαν πρότυπο ότι ο μπαμπάς μας είναι ξένος, αλλά μιλάει ελληνικά. But there is no such thing. It's not going to happen. Δεν υπάρχει το δικό σου I'm going to speak English to my kids, and I'm going to speak English to you. Το θέμα δεν παίρνει άλλη αναβολή. Ήρθε η στιγμή να το ανακοινώσουμε στα παιδιά. Έχουμε να συζητήσουμε ένα σημαντικό θέμα. Το θέμα των ελληνικών. Ναι. Γιατί τώρα τελευταία υπάρχει όλο και περισσότερο σύγχυση στη γλώσσα σας. You know, confusion, Chris. There's no confusion. They speak English. What are they confused about? Δεν υπάρχει σύγχυση. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει. Και ο μπαμπάς σας και εγώ πήραμε την απόφαση να σας αλλάξουμε σχολείο και να σας βάλουμε σε ελληνικό σχολείο. Γιατί μόνο έτσι θα συναναστρέφεστε μόνο ελληνόπουλα, θα μιλάτε μόνο ελληνικά και όταν θα γυρνάτε σπίτι δεν θα σκέφτεστε και τώρα τι γλώσσα να μιλήσω. Η αλήθεια είναι το ότι είναι λογικό για σας, δεν σας δίνω όλο το φταίξιμο, αν και δεν προσπαθείτε αρκετά. Τερέζα, μιλάω μόνο σε σένα. Τερέζα, δεν υπάρχει μόνο στη ζωή σου, υπάρχουμε κι εμείς. Και δεν βάζουμε το μαχαίρι στο στόμα και το γλύφουμε και μετά το ξαναβάζουμε μέσα στο μπουκάλι. Ναι. Ακούστε με λίγο, προσέξτε με λίγο. Όταν είσαστε τόσες ώρες στο σχολείο και δεν σας επιτρέπετε, δεν μιλάτε άλλη γλώσσα, είναι φυσικό να γυρνάτε σπίτι και να μην ξέρετε τι γλώσσα όχι να μιλήσετε, να σκεφτείτε. Καταλαβαίνω. Και εγώ όταν μιλάω είμαι πια μεγάλη και μπορώ να σκέφτομαι στη μία γλώσσα να μιλάω σε εσάς και στην άλλη γλώσσα στα αγγλικά να μιλάω στον παπά. Αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι δυνατόν να ζήσετε και να μεγαλώσετε σε αυτή τη χώρα, άσχετα αν θα σπουδάσετε έξω, και να μην μπορείτε να χειρίζετε καλά τη γλώσσα, να μιλάτε σωστά και να μπορείτε να σκεφτείτε εκείνη τη στιγμή τι θέλω να πω και να σας βγαίνει χωρίς να το σκέφτεστε. Σύνθια. Δεν είναι ωραίος τρόπος αυτός, ούτε ωραία αντιμετώπιση. Πώς μου φέρεις το μαξιλάρι. Έχουμε τελειώσει. Πάμε σε ελληνικό σχολείο. Όχι. Δεν ήταν για το πιο εύκολο πράγμα, δεν περίμενα ότι θα είναι. Παραπονηθήκανε λιγάκι, γρινιάξανε λίγο, αλλά νομίζω το δεχτήκανε, διότι δεν είχαν άλλη επιλογή. Να σου πω κάτι, μπορείς να μας δείξεις για λίγο ότι μπορείς να μιλήσεις ελληνικά. No. That would confuse the kids. Έχω φοβερή σχέση με τους γονείς μου και μου είχαν δείξει πάρα πολύ και ήθελα να πάω να τους δω. Και είπα στη Φόφη, λέω, ρε Φόφη, λέω, αφού έχουμε έτσι ευκαιρία να κατεβούμε, λέω, πάμε. Και η Φόφη είπε ναι. Και όπως μιλάγαμε, λέω, δηλαδή, ο Ιωάννης να κατέβει. Και εννοείται δέχτη η Ιωάννα και κατεβήκαμε και τρεις μαζί. Mr. John, ήρθαμε! Μια χαρά.
Κάθουμε με το Ρανιψιό και τα λέμε. Ιωάννα, Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ το ίδιο. Κάνω μια στάση καφεδάκι, γλυκό και φαγητό ύστερα. Ωραία, ωραία. Το πιο καλύτερο πράγμα. Έλα, Ξάδερφε. Πού είσαι? Ειδικός ο Ξάδερφος εδώ. Από εδώ η Φόφια, Μαστροκώστα, η Ιωάννα Σιώτη, ο Γιώργος, ο Παδάκος. Σου ήρθαμε για ένα καφεδάκι. Είσαι στο μορφώσο, Μιλάμε, το βλέπω στο μπαμπά μου και δεν είναι παλικάρι είναι. Και χάρηκα πάρα που τον είδα και μου είχε λείψει πάρα πολύ και περίμενε με αγωνία να πάω να δω την παπίνα μου, την μαμά μου. Πώς είσαι, Mr. John? Μια χαρά, μια χαρά. Του μοιάζω? Τώρα μοιάζει τη μαμά σου. Άντε στην ίδια μαμά, σας περιμένει. Ναι, περιμένει η μαμά στο σπίτι, μαγειρεύει. Τι μαγειρεύει καλό? Φτιάχνει κάτι το οποίο δεν νομίζω να έχετε φάει. Πρέπει να το τρώτε, πιστεύω. Κουνέλι. Α, εγώ το τρώω. Εγώ το τρώω. Ιωάννα? Εντάξει. Εγώ δεν το τρώω. Θα σου δώσουμε ένα και κοτόπουλο. Α, είναι κοτόπουλο. Έχω και κοτόπουλο. Κοτόπουλάκι είναι πιο έτσι. Εντάξει, το έχω συνηθίσει. Κοτόπουλάκι. Στο χωριό είμαστε, αγάπη μου, τι να πάμε. Εγώ είχα δύο κουνελάκια στο σπίτι. Οπότε πώς καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να... Εντάξει. Αισθάνομαι λίγο... Κοίταξε. Το κουσκόπι δεν είχε σπίτι, δεν είχα σπίτι κότες. Αυτά τούτα εδώ τώρα είναι από αυτά που τρώνε. Έχω κι εγώ δύο τα οποία δεν τα... Δεν τα τρώμε. Έτσι και τα παίρνω. Είναι τα κονάκια, και τα κονάκια. Δεν πες κανένα νέο, Κάζεν. Και πει κάποτε για κάποιο κυνήγι θα κάνουμε. Γιατί, μπορούμε? Γιατί όχι, δεν μπορούμε. Φύγαμε πότε? Αλήθεια. Κι εγώ, Τι θα κυνηγήσετε? Αλήθεια μου λες τώρα, πάμε. Ό,τι περάσει. Ό,τι περάσει. Ό,τι περάσει. Α, ωραία, εντάξει. Δεν έχω ξανακάνει στη ζωή μου. Πρωί θα ξεκινήσουμε. Κυνήγι δεν υπάρχει καμία περίπτωση όμως. Ιωάννη, πώς το βλέπεις εσύ? Εγώ δεν θα έρθω για κυνήγι. Είναι οικολόγος. Είναι πραγματικά έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Η πρώτη εντύπωση τώρα είναι πολύ αιμοβόρικο. Τα κουνέλια, τα κυνήγια. Εντάξει, εγώ θα το Κοίταξε, έτσι είναι. Αυτή είναι η. Θα το προσπεράσεις. Θα το προσπεράσω. Ο παιδερός εισαγωγός, ο κ. Σάκης, μου λέει: Ορθούλα, θα μου φέρεις τουλάχιστον ένα. Αλλά το έχεις πετύχει εσύ. Πρέπει να πετύχω ένα. Καλά, εντάξει. Δεν γίνει κάποιο εγώ. Δεν μιλήσεις τόσο σύγχρονα. Να μπορώ να κάνετε τη συζήτηση αυτή όταν δεν θα είμαι εγώ μπροστά. Ιωάννα, μισό λεπτό. Νομίζεις εσύ τώρα ότι η Ορθούλα θα πετύχει. Θα ψήσουμε και πολλά. Μικρό πουλάκι τόσο. Εντάξει, βρήκα λίγο υπερβολική την αντίδραση της Ιωάννας. Το μη μου λέτε και ότι εγώ δεν μπορώ να σκοτώσω. Γιατί ούτε κι εμείς το κάνουμε αυτό. Για την πλάκα μας το κάνουμε ουσιαστικά. Πού σου ρε γαμότο μου. Μ' αρέσει να απολαμβάνω τη φύση και όχι να τη βιάζω. Πάω εκεί, μπαίνω μέσα, βλέπω ένα κλίμα περίεργο. Να κοιτάζουνε, να διώξουμε αυτό, να διώξουμε τον άλλο, να διώξουμε εκείνον. Τι να διώξουμε, δεν καταλαβαίνω, δεν συμφωνήσαμε από την αρχή. Και υπήρχε μια ένταση. Ξύπνησα από το πρωί, ξέρω μου πάνε όλα στραβά. Το ήξερα. Από το πρωί ήμουν διαολεμένη. Σε ένα πολυτελές σπα αλλάξαμε κρυφά. Το όπλο είναι άδειο, το βλέπεις? Ναι. Ωραία. Με το δεξί του πετάς, έτσι. Με το δεξί. Το πιάνεις εδώ με το αριστερό, έτσι. Το βάζεις στον ώμο. Εδώ, εδώ, έτσι. Ναι. Όπως είναι. Λίγο εκεί, στο μάγουλο. Ναι. Και σημαδεύεις. Βλέπεις? Με το ένα μάτι. Ωραία. Και σημαδεύεις αυτό, πάει κατευθείαν στο πουλί. Το σκόπευτρο. Ωραία. Εντάξει, κατάλαβες. Πολύ ωραία το κρατάς. Πολύ ωραία. Και να καταλάβω πώς είναι το κρατάς αυτό, έτσι. Και εσύ. Έτσι, πάει κατευθείαν στο μάγουλο. Έτσι, η Ορθούλα πιο καλά το κρατάει εκεί. Ναι. Και το μάτι πάει στο σκόπευτρο. Ναι. Και το σκόπευτρο κατευθείαν στο πουλί. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Καταλάβατε? Ναι. Ωραία. Το καταλάβαμε. Δεν μπορούν να το κάνουν και από χαμηλά. Όχι, από χαμηλά πώς θα σημαδέψεις το πουλί. Ωραία, εντάξει. Κατάλαβες? Εσύ πιστεύεις να πετύχω εγώ πουλί σήμερα τώρα? Δεν ξέρω. Όταν οι άλλες πήγαν για κυνήγι, εγώ προτίμησα να πάω να κάνω γιόγκα και να ηρεμήσω και να χαλαρώσω και να κάνω κάτι που είναι πιο πολύ προς εμένα. Θα μας στήσεις κάπου, πώς γίνεται αυτό τώρα? Θα στηθούμε, θα περιμένετε το θύραμα. Ναι. Και όταν δείτε το θύραμα, το φεκάτε. Πολλή ώρα και άμα πέσει, έπεσε. Γιώργο, περιμένουμε πολλή ώρα.
Εξαρτάται, πες. Πόσο ώρα το κρατάς αυτό έτσι στο κυνήγι? Όχι, δεν το κρατάς στο κυνήγι. Μισό λεπτό. Το όπλο το κρατάς έτσι. Έτσι το κρατάς. Όταν έρθει το πουλί, το βάζεις εκεί και το φέγγας. Πες τα, γιατί αγάπη μου, αν με έχεις στήσει εμένα να πετύχω ένα πουλί, θα είμαι το κρατάς έτσι και όταν δεις το πουλί, τότε σηκώνεις το όπλο. Το έχεις κάτω, ας πούμε έτσι. Και το πας μια έτσι. Μπράβο. Ωραία, το κατάλαβα. Άντε, είμαι καλά. Εκεί το έχεις κάτω. Έχει πολύ κόσμο γύρω-γύρω. Πουλιά. Όχι κόσμο, ανθρώπους λέω. Όχι, ευτυχώς. Πάλι καλά Θεέ μου, γιατί... Εντάξει. Πολύ ωραία. Ρίχνω. Ψηλά. Ψηλά. Πολύ ωραία, ναι. Δεν πιστεύω να περνάει κανένα πουλί. Πρέπει να βγάλουμε σχόλια. Ωραία. Το έχω νομίζω. Πατάω. Ναι. Πολύ ωραία. Ωραία. Ο Χριστός και Παναγία, ρε παιδιά. Έχει πρόβλημα. Ναι, έχω πρόβλημα. Καλά είναι δυνατό, κλωτσάει, έτσι. Δεν κλωτσάει, απλώς έχει πρόβλημα. Τι δεν κλωτσάει? Λοιπόν, θα στηθείτε τώρα να περιμένετε τα πουλιά. Άντε, πάμε να στηθούμε. Η Ιωάννα έχασε που δεν ήρθε, αφού προτίμησε να πάει να κάνει το... Γενικά εγώ, I come in peace, δεν μπορώ τα μπαμ και τα μπουμ. Γενικά με τρομάζει και όπως είπα και πριν, είμαι ειρηνικός άνθρωπος. Μ' αρέσει να απολαμβάνω τη φύση και όχι να τη βιάζω. Πού σου ρε γαμότο μου. Οκ. Φόφη. Έχω μαδίσει όλο το δέντρο. Φόφη. Να σου πω. Πάρε το δώρο σου. Αυτό είναι το δικό σου. Αυτό είναι το δικό μου. Και φύγαμε. Είμαστε ok τώρα νομίζω. Ορδούλα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, θείο. Άστε πάντα καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που έβρες και τις ωραίες κοπέλες εδώ. Σας εύχομαι καλή διαμονή και καλή όρεξη. Ευχαριστούμε. Άστε πάντα καλά. Και υγεία σε όλους. Υγεία να έχουμε, υγεία. Γεια σας. Γενικά κάνουμε πάρα πολύ γέλιο και φάγαμε πάρα πολύ. Κοίτα να δεις, είναι δίαιτα. Είναι διέτης. Μπράβο. Διέτης, αυτό είναι διέτης. Ευτυχώς έχω φάει πάρα πολύ τέτοιο. Φροντίζεις για τη σιλουέτα μας, σαλάτες, τι άλλο θέλουμε. Λοιπόν, δεν λέμε, το πρωί τρως ο βασιλιάς, το μεσημέρι σαν μπρίκι και το βράδυ σαν φτωχός. Ωραία, οπότε είμαστε ok. Είμαστε ok, εντάξει. Άντε, παπίνα μου πάρε. Πρέπει να γύρισα 2 κιλά, δηλαδή ήθελα να χάσω 3 και 2 που πήρε εκεί πέρα, 5 και φαίνεται. Αλλά δεν πειράζει, σιγά σιγά. Γι' αυτό έχουν επιστρατευτεί οι γυμναστές και οι γυμνάστες για τον συγκεκριμένο λόγο. Πότο! Θέλω ο Πότος να μας αφιερώσει ένα τραγούδι. Για μένα την Ιωάννα και την Φόφη. Σ' αγαπώ γιατί στο ωραίες θα πεις. Όχι ωραία. Εντάξει. Γιατί είναι τρεις. Σ' αγαπώ γιατί στο ωραίες. Σ' αγαπώ γιατί στο ωραίες. Σ' αγαπώ γιατί είστε εσείς. Μ' άρεσε πάρα πολύ όλη η οικογένειά της. Είναι πολύ ευχάριστοι άνθρωποι, πολύ φιλόξενοι, πολύ δεμένη οικογένεια. Και μου θύμισε και λίγο και τη δική μου, έτσι, με τους γονείς μου και τη θεία μου που πηγαίναμε στο Μεροπό και τη Λέντια Δρικούβερτα κτλ. Είναι ένα πακέτο, δηλαδή μια κόπια με αυτό που συνέβη στο Γήθιο. Μας ταΐσανε, μας κάνανε, να κάνουμε καμιά δουλειά. Μετά το τραπέζι που μας έκανε η θεία της Ορθούλας, για να την ευχαριστήσουμε, είπαμε και εμείς να της κάνουμε την κουζίνα της μπάχαλο. Και τα καταφέραμε. Έλα, Φόφη, πάμε! Πάμε! Γρήγορα, γρήγορα! Πάμε! Τελικά περάσαμε σούπερ στο Γήθιο. Θεωρώ και η Φόφη και η Ιωάννη πέρασαν πάρα πολύ καλά και ευχαριστώ πάρα πολύ τους γονείς μου, τους θείους μου. Χαλαρώσαμε. Να σου πω κάτι! Αλλά με την Ιωάννα δεθήκαμε πάρα πολύ, γελάω πάρα πολύ μαζί της. Περάσαν πάρα πολύ καλά και μπορώ να κάνω παρέα μαζί της εύκολα. Μπορείς, είναι στιπλώμα! Τώρα
Τώρα στη θεατρική παράσταση στο Doors με τη Βάνα Μπάρμπα που μου ζήτησε να ξανασυνεργαστούμε γιατί συνεργαστήκαμε και πέρυσι και περάσαμε πάρα πολύ καλά. Έχει πράγμα, Εγώ από ό,τι έχω ρίξει μια ματιά μου αρέσει πάρα πολύ το σενάριο. Είναι απίθανο. Δεν είναι πολύ ωραίο. Απίθανο. Κάνει πολύ ωραίο. Πήγα στο πρώτο ραντεβού που είχα μαζί με τη Βάνα και με την Τζο. Εσύ όμως ποια από τις δύο θα είσαι? Θα είμαι η μαμά, βέβαια. Ένα καταπληκτικό έργο 50 χρόνια έρωτας, όπου ξεκινάει από τη δεκαετία του 60. 70, 80, 90 και δείχνει άλλα δεκαετία πώς αλλάζουν τα πράγματα. Ότι κάποτε ραντεβόμουσταν γιατί είχαμε ανάγκη ένα στον άλλον, τρυφεροί, ας μην υπήρχαν χρήματα. Μετά οι γυναίκες που επαναστατήσαν και θέλουν να δουλεύουν, να βγαίνουν μπροστά στη δουλειά. Η μαμά που της έχει πάρει το γιο του. Η κολλητή, ναι. Με τη Χριστίνα είναι κάτι που το συζητούσαμε πολύ καιρό να κάνουμε μια συνεργασία με τα ρούχα. Πιστεύω ότι ταιριάζουμε πάρα πολύ και στο στυλ. Γιατί σκεφτήκαμε με την Τζο πως κάνουμε σαν καινούργια εταιρεία τα Χριστίνα Τζο τα ρούχα μας, τα ρούχα της παράστασης. Το 60's θα έχει τη ρόμπα, το 80's θα έχει τις μπάτες. Σωστά. Η Βάνα, πέρα από συνεργασίες που έχουμε κάνει μαζί και στο παρελθόν, είναι και φίλη. Την αγαπώ πολύ, έχει πάρα πολύ πλάκα, ειδικά άμα έχει τα κέφια της. Μπορεί να λέει τη μία τάκα μετά την άλλη και να πέφτεις κάτω και να μην μπορείς να σταματήσεις να γελάς. Αντουάν, καφέδες, παιδιά, φέρτε τα τώρα. Έλα, γιατί εγώ νευριάζω, δεν είμαι για πολλά, φέρε. Δεν είμαι και σε καλή μέρα. Δεν είμαστε για πολλά. Δεν είμαστε για πολλά. Σε λίγο θα σκοτωνόμαστε μαζί. Μόλις θα αρχίσουμε να κάνουμε τις πρόβες, είμαστε ρόλες. Α, τι ωραία. Εγώ και τα λέει, η άλλη θα λέει, φεύγω. Ο άλλος δεν έρχομαι. Θυμάσαι πέρυσι τι γινότανε. Τώρα πέρυσι στο άλλο. Έλεγα ό,τι θέλετε και ό,τι αυτό, κάτσε. Ξέχασα να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Κατάλαβα, θα αρχίσαμε. Δεν πειράζει, το χωράσω. Δεν το είπα. Θα πάω στη Ιταλία λίγες μέρες και αυτό έχω το δικαστήριο του διαζυγίου. Ζήτησα βέβαια από τη Βάνα να φύγω 3 μέρες, να λείπω από τη δουλειά. Εντάξει, αυτά είναι πράγματα κατανοητά, τα καταλαβαίνουν, είναι πράγματα που πρέπει να γίνουν. Στενάχωρο βέβαια αυτό, το ότι θα πρέπει να φύγω για αυτό το λόγο. Αλλά είναι πράγματα της ζωής, τι να κάνουμε. Εγώ πάω να μιλήσω με τα παιδιά, μιλήστε εσείς εδώ με αυτά. Πάω να δω το χώρο, τι κάνουμε. Πήγα στο θέατρο, πάω εκεί, μπαίνω μέσα, βλέπω ένα κλίμα περίεργο. Να κοιτάζουνε, να διώξουμε αυτό, να διώξουμε τον άλλο, να διώξουμε εκείνον. Τι να διώξουμε, δεν καταλαβαίνω ότι συμφωνήσαμε από την αρχή. Και υπήρχε μια ένταση. Ξύπνησα από το πρωί, ξέρω μου πάνε όλα στραβά, το ήξερα. Από το πρωί ήμουν διαολεμένη. Είναι λόγος αυτός να μην ξαναμιλήσουμε, επειδή δεν κάναμε ωραία δουλειά. Δεν κάναμε τίποτα. Να ακούσω, θα γίνει χαμός. Μάθη Παναγία. Αν με έξερες τόσο τα καλύτερα, θα έξερες αν είμαι fake ή όχι.